Είμαστε στον δρόμο του αγώνα οι συνταξιούχοι, παρά τα προβλήματα της πανδημίας. Παίρνουμε όλα τα μέτρα, όπως βλέπετε κάνουμε τις συσκέψεις μας ανοιχτά, προστατεύουμε τους εαυτούς μας, γιατί ξέρουμε αν δεν προστατευτούμε μόνοι μας, δύσκολα το σύστημα υγείας θα μας προστατεύσει. Συνεχίζουμε τον αγώνα, γιατί τα προβλήματά μας είναι μεγάλα και μεγαλώνουν ακόμα περισσότερο. Όχι με αυτές τις περικοπές που είδαμε που είναι τραγικές όλα τα προηγούμενα χρόνια της κρίσης, αλλά και τώρα με τα προβλήματα του κορονοϊού, της υγείας, τα οποία, αν θέλετε, έρχονται να επιβεβαιώσουν ό,τι λέγαμε τα προηγούμενα χρόνια. Στην έλλειψη γιατρών, στην έλλειψη κρεβατιών, στην έλλειψη νοσηλευτικού προσωπικού, στις δομές υγείας, στα κέντρα αποκατάστασης, στα κέντρα που είναι για τους ανήμπορους και για τους γέροντες, βλέπετε τα προβλήματα ότι είναι πολύ μεγάλα. Επίσης έχουμε τα προβλήματα που συνεχίζονται για τη νέα γενιά. Ετοιμάζουν καινούργιο ασφαλιστικό νομοσχέδιο που στόχο έχει τώρα να ιδιωτικοποιήσουν την κοινωνική ασφάλιση, αρχίζοντας από την επικουρική. Σήμερα έχουμε μια είδηση ότι η Allianz, μια μεγάλη τράπεζα σε όλο τον κόσμο, που έχει παίξει βέβαια παλιότερα και βρώμικο ρόλο σε όλη αυτή την υπόθεση, πτώχευσε και όλοι όσοι είχαν ασφαλιστεί εκεί θα έχουν την τύχη που είχαν και τη ασπής πρόνοιας. Βλέπουμε λοιπόν ότι τα επαγγελματικά ταμεία που η κυβέρνηση ετοιμάζει έχουν το δρόμο που είναι ανεπίστρεπτος, που ωφελεί αυτούς που επενδύουν, τους μεγαλοτραπεζίτες και όχι τους εργαζόμενους, τους συνταξιούχους. Και έχουμε τα προβλήματα, εκείνα που απορρέουν επίσης από τις κυβερνητικές πολιτικές που συνεχίζονται, δηλαδή πια ότι εδώ και 10 χρόνια μας κόβουν, μας έχουν τσακίσει τις συντάξεις, οι συνταξιούχοι πληρώνουν 7,5 δισεκατομμύρια το χρόνο, 7,5 δις το χρόνο, και συζητάνε αν θα μας δώσουν πίσω 11 μηνών αναδρομικά που έβγαλε το Συμβούλιο Επικρατείας. Αυτά είναι 4 δισεκατομμύρια, τα περιόρισαν στο 1,5 δισεκατομμύριο και πάει λέγοντας. Εμείς όμως δεν είμαστε του αγώνα για 11 μήνες αναδρομικά. Εμείς ζητάμε πίσω ό,τι μας έχουν πάρει. Όλα αυτά που μας πήραν όλα τα χρόνια είναι δικά μας, τα πληρώσαμε σε όλη μας τη ζωή και αγωνιζόμαστε και θα αγωνιστούμε για όλα τα προβλήματα, και για τη νέα γενιά και για τα ζητήματα που έχουν σχέση με τους πολέμους ή με την ειρήνη που είναι επίσης πόλεμος, και με όλα αυτά που βλέπουμε, δηλαδή τις προκλήσεις που δημιουργούν οι αστικές τάξεις και της γειτονικής χώρας με προκλητικό τρόπο, που έχει τη στήριξη των ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όλων των άλλων, για να μοιράσουν τις πλουτοπαραγωγικές πηγές ανάλογα πώς τους βολεύει σε βάρος των λαών. Αυτός είναι ο αγώνας μας και θα συνεχίσει. Αυτό το μήνα θα έχουμε παντού κινητοποιήσεις σε όλη την Ελλάδα και συγκέντρωση στην Αθήνα στις 8 του μήνα και άλλες συγκεντρώσεις που θα αποφασίσουν περιφερειακές, για να συνεχίσουμε αυτό τον αγώνα, γιατί για μας αυτή είναι η προοπτική, αυτός είναι ο μονόδρομός μας.